Νίκο, τι γίνεται, καλησπέρα. Και εγώ αυτό και τον Καβάνη διάβαζα τώρα. Ναι, ρε φίλε, παιχτάρα. Πόσο κάνει, ρε Νίκο, να το στη στροφή να το κλέψουμε. Έχει γύρω στα 4-5 εκατομμύρια γιατί πλέον εντάξει είναι και λίγο μεγάλο, αλλά παραμένει φυσικά κάπου εκείνη τη βαθμιστήρια η διαδοξία. 4-5 παίρνει αυτός, τώρα θέλει αυτό. 4-5 δεν είναι σημαντική. 4-5 είναι σημαντική του αξία. Τώρα το πόσα παίρνει και πόσα έπαιρνε στη United μέχρι πρώτη. Ναι, ελεύθερο έμεινε από τη United. Ναι, το πάει στη Βιγκαρά, λέει. 4 εκατομμύρια είναι σημαντική η διαδοξία. Έμεινε ελεύθερο στη United, ναι, γιατί η United έχει καλύτερο και τον έδιωξε. Λοιπόν. Έτσι. Πραγματικά κι αυτή. Μεγάλη επιτυχία. Λοιπόν, στον Άρη την κοινή. Η Βιγκαρά βρίσκει φόρ. Ναι. Δεν θα κάνουμε φόρ. Γιατί δεν έχουμε ακόμα κάτι νεότερο από το μέτωπο του μήνα. Δεν θα αργήσει όμως νομίζω και η ώρα που θα τελειώσει θετικά ή αρνητικά. Θέλει ο Καρυπίδης αυτές οι δύο υποθέσεις, όπως λέγαμε και χθες, να ξεκαθαρίσουν άμεσα. Ξεκαθαρίσουν μέσα στην εβδομάδα, ίσως και πριν το τέλος της εβδομάδας που διανύουμε. Εντάξει, για τη μία βέβαια, όπως του Μανού Γκαρσία, είναι πολύ διαφορετικά τα δεδομένα, γιατί όπως έχουμε πει, είναι σχεδόν δεδομένο ότι η μεταγραφή θα γίνει. Απλά το θέμα είναι να βρεθεί η φόρμουλα στο οικονομικό ανάμεσα στον Άρη και τη Χιφόρ, προκειμένου να κλείσει οριστικά τον deal και ο παίχτης να έρθει στην Θεσσαλονίκη. Εντάξει, να το δηλώσει ο Άρης φυσικά για την κούμελη. Δεν προλαβαίνει. Εκτός αν τον κλείσει μέχρι αύριο, υπάρχει και αυτός παράμετρος, δηλαδή αν κλείσει μέχρι αύριο Μανού Γκαρσία, μπορεί να είναι η δεύτερη αλλαγή που θα κάνει ο Άρης στη λίστα του, γιατί μία θα είναι ο Ζερβίνιο για το παιχνίδι, για τα παιχνίδια με τον Λευκό Ρώθος. Αν πει μέχρι αύριο, δώσουν τα χέρια, έρθει, υπογράψει, δεν το θεωρώ και πάρα πολύ εύκολα, αλλά με το Θόδωρο Καρύπη που δεν το θεωρώ ποτέ για πίθανο, ναι. Μπορεί να τον προλάβει οριακά. Αλλιώς στη συνέχεια, πώς τον Άρης προχωρήσει στην Ευρώπη. Με τον μήνα υπάρχει ακόμα η προσπάθεια, υπάρχει ακόμα η κρυφή ελπίδα, υπάρχει όμως ακόμα και μεγάλη δυσκολία με τον Ισπανό. Εγώ περιμένω, αν δεν κλείσει τελικά θετικά τον deal, που ακόμα παίζεται, όχι όπως το μη του Γκαρσία βέβαια, να δω τα ανακλαστικά του Άρη και να δω ετοιμότητα στις εναλλακτικές του. Από ό,τι γνωρίζω η ομάδα έχει κάποιες εναλλακτικές διαφορές. Ναι. Θέλω, πρέπει όμως να κινηθεί άμεσα. Δηλαδή όταν κλείσει του μήνα αρνητικά, είπα ξύλο, αν κλείσει αρνητικά, ο Άρης θα πρέπει άμεσα να προχωρήσει με φόρ. Δεν θα πρέπει να χάσει χρόνο. Όσον αφορά την ενίσχυσή του στη συγκεκριμένη θέση. Και αυτός είναι και ο στόχος γενικά του Καρυπίδη, να πάει σε επιλογές ποιότητας, γι' αυτό κυνηγάει τον μήνα, γι' αυτό είναι έτοιμος να κλείσει τον Μάνου Γκαρσία, όπως λέμε εδώ και τόσες μέρες, γιατί θέλει να αναβαθμίσει την ποιότητα του ρόστερ, αλλά παράλληλα θέλει να πετύχει ένα συνδυασμό Καρυπίδης ποιότητας και βάθος του ρόστερ. Γιατί λέει ότι εγώ έχω στόχο στους ομίλους. Αν πάω στους ομίλους, μέχρι αρχές Νοεμβρίου θα πηγαίνω την Κυριακή. Άρα θέλω βάθος του ρόστερ. Θέλω και ποιότητα. Θέλω και το βάθος. Γι' αυτό προσπαθεί, ακόμα και μέσω επιθετικά, που ο Άρης πλέον έχει πάρα πολλές επιλογές, θέλει και το κάτι παραπάνω με τον Μάνου Γκαρσία. Όπως μπορεί μέχρι το τέλος του καλοκαιριού, πέρα από το στόπερ για τον οποίο κινείται ζεστά ο Άρης ακόμα, να κάνει ακόμα μια προσθήκη κεντρικού αμυντικού. Το έχει έτσι στο μυαλό του δομημένο. Εγώ θα πω σε δικιά μου εκτίμηση, χωρίς να σημαίνει ότι μόλις θα πω αυτόματα οριοθετείται ένα στόχος του Άρη, ο Καρυπίδης γλυκοκοιτάζει τη δεύτερη θέση. Τη γλυκοκοιτάζει γιατί τα τελευταία δύο χρόνια την είχα στον πόντο. Και λέει, γιατί να μην προσπαθήσω για τη δεύτερη θέση φέτος. Λίγο παραπάνω. Μήπως και μου βγει. Οπότε θα ξεκινήσει τη σεζόν στο πρωτάθλημα τουλάχιστον με αφετηρία την τρίτη θέση πάλι. Δηλαδή να διατηρήσω τα κεκτημένα που έχω τα τελευταία δύο χρόνια. Και από εκεί και πέρα θα δω τι παραπάνω μπορώ να πετύχω. Γιατί σου λέει ότι εγώ στις τελευταίες δύο χρονιές έχω 7-8 εκατομμύρια μπάντζετ. Με λένε φτωχό, με λένε το ένα, με λένε το άλλο και οι άλλοι με τα 25 εκατομμύρια τους έχω και τους δύο από κάτω μου και ο άλλος που έχει αυτός και με 25 εκατομμύρια μπάτες με περνάει στον πόντο κάθε χρόνο. Γιατί λοιπόν να μην το προσπαθήσω λίγο παραπάνω κι εγώ. Ναι, βέβαια. Και με ένα μπάτες το οποίο δεν θα έχει τεράστια διαφορά από πέρυσι. Δηλαδή μπορεί στο τέλος, γιατί στο τέλος του καλοκαιριού θα κάνουμε το ταμείο, μπορεί να είναι ίδιο και μικρότερο το μπάτζετ του Άρη. Γιατί άνοιξε πάρα πολύ χώρο στο μπάτζετ του με τα συμβόλαια παιχτών που έφυγαν, όπως είναι ο Ιντιαγέ, όπως είναι ο Καμάρα, και έχουν έρθει παίχτες μέχρι στιγμής των οποίων τα συμβόλαια δεν είναι υψηλότερα από αυτά που είχε ο Άρης πέρυσι. Δηλαδή ο Άρης πέρυσι είχε μια κατηγορία παιχτών με συμβόλαια που ήταν από 600.000 μέχρι 1 εκατομμύριο. Πλέον το μεγαλύτερο συμβόλαιο, εγώ από ό,τι ξέρω, που έχει έρθει μέχρι στιγμής στον Άρη, από αυτούς που βρίσκονται στην ομάδα τους καινούριους και είναι και δυνατά ονόματα, δεν ξεπερνάει τις 600-650.000 ευρώ.
Άρα εμένα εδώ μου δείχνει ο Άρης ότι λίγο θέλει να, ή να κρατήσει τον budget στα ίδια επίπεδα ή να το ρίξει. Και είναι και φυσιολογικό γιατί από φέτος όλες οι ομάδες δεν μπορούν να βασίζονται για, για το αγωνιστικό τους στα λεφτά του μεγαλομετόχου. Βασίζονται μόνο στα έσοδα τα οποία έχουν. Τηλεοπτικά, διαρκεία, συστήρια πόρτας, πωλήσεις όπως ο Άρης με πούλησε τον Καμαρά και το ποσό το οποίο εισέπραξε του δημιούργησε μια άνεση στο αγωνιστικό του budget. Ίσως του Μάνου Γκαρσία το συμβόλαιο, ο οποίος βρίσκεται και πολύ κοντά εδώ και τόσες μέρες, να είναι λίγο τσιμπημένο. Αλλά και αυτό πάλι νομίζω είναι σε λογικά πλαίσια τσιμπημένο του συγκεκριμένου ποδοσφαιριστή. Εντάξει, τώρα αν πας στην περίπτωση του Μίνα, εντάξει, να δώσεις το κάτι παραπάνω. Ναι, είναι φυσιολογικό να δώσεις το κάτι παραπάνω για τέτοιο ποδοσφαιριστή, ακόμα και αν έρθει με τη μορφή δανεισμού. Πιστεύω ότι ο Άρης δεν τον περιμένει για πολύ καιρό ακόμα και για μένα δεν θα πρέπει να τον περιμένει για πάρα πολύ καιρό ακόμα. Εντάξει, δεν μπορεί να τραβήξει αυτή η ιστορία παραπάνω, δικιά μου γνώμη τουλάχιστον, παραπάνω από την εβδομάδα που διανύουμε. Mm-hmm. Θα πρέπει να πει ότι okay, θα τα αφήσω και θα πάω σε κάποια άλλη, και θα πάω σε κάποια άλλη επιλογή. Μάλιστα. Για να ενισχύσω την εβδομάδα μου γρήγορα, εφόσον περάσει κιόλας ο Άρης, εφόσον προκριθεί και στην επόμενη φάση. Διπλή προπόνηση σήμερα για να το κλείσουμε τα αγωνιστικά, πρέπει να το πρωί παίξει το ρίσιο. Θα βρεθούν και τα απόγευμα. Περιμένουμε τις τελικές δοκιμές του Μπρούλου στα απόγευμα για την 11η. Δύο θέσεις παίζονται για μένα, όπως λέμε τις τελευταίες μέρες. Το αν θα βάλει μπροστά τον Καμάτσο τον Πάλμα και αν θα κάνει την έκπληξη με τον Ντουμπάγιο στο δεξιά που θα έρθει τον Μπακατά. Γιατί ο Άγγλος δεξιός φουλμπάκ έχει έρθει σαν έτοιμος από καιρό. Δηλαδή τα εργομετρικά του ήταν τρομερά. Είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Ναι. Κάνει κλικ του Μπούργος. Ναι, είναι. Ήταν ταύρος πραγματικά ο συγκεκριμένος. Μάλιστα. Και κάνει και στο φιλικό με τον Ιωνικό. Είχε άλλες εντάσεις, άλλα τρεξίματα. Αν το κάνει για μένα θα είναι έκπληξη, αλλά μπορεί να το, δεν το αποκλείω κιόλας. Μάλιστα. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, αυτό θα το κλείνουμε με τον καλύτερο τρόπο τέλος πάντων. Με αυτή την πληροφορία. Σε ευχαριστούμε πολύ, Νικό. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά.